Τι όμορφο τζιν είναι αυτό, δέστε το λίγο. Το μπλε το σκούρο με ξεβάματα επάνω. Ωραίο όμως μπλε, καταλήγει σε στενό που είναι μόδα. Το κέντημά του, τη ζαχπινιά του εδώ στην τσέπη που βγάζει σαν μπουκλέ και ντυμένο τα εξώραφά του και κάτω. Εκπληκτικό, μαλακό πάρα πολύ, είναι οργανικό βαβάκι. Έχει το stretching, οπότε το κοριτσάκι μας κινείται άνετα. Φυσικά μέσα το κουμπί με το λάστιχο, είτε έχουμε λεπτή μεσούλα, είτε όχι, να μπορεί να έχει τέλεια εφαρμογή. Και πίσω δέστε μέχρι και τη λεπτομέρεια. Original Marines, fashion ιταλικά, εκπληκτικά. Δέστε τα γαζιά του, λίγο τα ξεβάματα. Πάρα πολύ όμορφο τζιν, πολύ μοντέρνο για όλα τα κοριτσάκια μας από 3 χρονών ως 14.